Θα δώσω την καλησπέρα μου τώρα. Σας είπα, έκανα και τον πρόλογο μου στην αρχή. Υπάρχουν πολλά περιστατικά με ανθρώπους οι οποίοι καταγγέλνουν ότι τα παιδάκια τους έχουν λιποθυμήσει στο σχολείο. Υπάρχουν μητέρες, έχουν βγει, έχουν μιλήσει. Και εδώ στη Θεσσαλονίκη είχαμε τέτοια περιστατικά. Δυστυχώς, ένα από αυτά τα περιστατικά θα μας απασχολήσει τώρα. Και καλησπερίζω τον ιερέα, τον πατέρα Ιωάννη. Πατέρα Ιωάννη, καλησπέρα, καλώς ήρθατε στον Focus. Καλησπέρα σας, συγχαρητήρια για την εκπομπή σας. Να είστε καλά, να είστε καλά. Καταρχάς θα ρωτήσω με το πώς είναι στην υγεία του το παιδάκι σας. Είναι καλύτερα. Όταν είναι σπίτι είναι καλύτερα. Ωραία. Πόσο χρονών είναι? Είναι 4,5 χρονών. Νηπιαγωγείο δηλαδή? Προνήπια. Προνήπια με μάσκα, έτσι? Ναι, 4,5 το είδαμε κι αυτό. 4,5 χρονών. Πατέρα Ιωάννη, περιγράψτε μου λίγο πώς έχει η κατάσταση, τι έγινε, πώς σας ενημέρωσαν, τι σας είπαν. Εχθές το πρωί, 8.30 ώρα μπαίνει μέσα το παιδί. Κατά τις 9 και 10 χτυπάει το τηλέφωνο μου από το νηπιαγωγείο. Μου λένε, πάτερ, αν μπορείτε να έρθετε γρήγορα να πάρετε, λέει, το παιδί, γιατί είχε ένα περιστατικό, λιποθύμησε. Εγώ προσπαθούσα να ζητήσω το λόγο να μου πούνε πώς λιποθύμησε το παιδί έτσι καλακαθούμενα. Προσπάθησε με διάφορες προφάσεις να μου πει ότι ίσως δεν είχε φάει καλά, ίσως κάθισε κάτω και ήθελε να κοιμηθεί, γιατί με λέει ότι νηστάζει. Λέω, είναι λογικό, όλο το παιδί. Λέω, όταν κάνει μια λιποθυμία, μετά νομίζω ότι νηστάζει, δεν καταλαβαίνει το παιδί. Φυσικά του είχαν βγάλει τη μάσκα από το στόμα του. Το παράξενο είναι ότι συγγνώμη λίγο, σας ακούω. Από το πρωί υπήρχε αυτό πριν τον πάω ακόμα σχολείο, με έλεγε δεν θέλω να βάλω τη μάσκα γιατί δεν μπορώ να πνεύσω. Το ίδιο πράγμα και στο γιο μου που πάει στο δημοτικό, του λένε δεν μπορώ να πνεύσω, λένε κατέβασε τη μάσκα, την κατεβάζει, μετά έρχεται ο διευθυντής του την ανεβάζει. Δηλαδή είναι κάποια πράγματα και πρέπει να καταλάβουν αυτοί που μας διοικούν, όποιοι είναι αυτοί, ότι το να επιβάλλεις να βάλεις μάσκα για μορφωτικούς λόγους, εκπαιδευτικούς λόγους, όπως λένε ο κύριος Σίπσας, νομίζω το είχε πει αυτό, δεν θυμάμαι. Ναι, το να βάλει ένα μάσκα το παιδί για αυτούς τους λόγους και ένα παιδάκι 4,5 χρονών που είναι προνήπια, που δεν μπορεί ακόμα, οι πνευμονές που δεν έχουν δημιουργηθεί ακόμα να αναπτυχθεί καλά, είναι έγκλημα. Μην το πάμε στο ιατρικό, πατέρα Ιωάννη, μην το πάμε στο ιατρικό. Θέλω λίγο να μείνουμε λίγο στο γεγονός. Δηλαδή, συγγνώμη. Ήρθα το πήρα το παιδί, το πήρα. Φυσικά δεν πρόκειται να το ξαναπάω εάν τυχόν από τη στιγμή που υπάρχει πανδημία, όπως λένε αυτοί. Ναι. Δεν πρόκειται να το πάω μέχρι να τελειώσει αυτή η πανδημία. Το παιδί με μάσκα δεν το ξαναστέλνω. Πατέρα Ιωάννη, πείτε μου λιγάκι, σας πήρανε από το σχολείο δηλαδή και σας είπανε το παιδί λιποθύμησε λίγο? Από το σχολείο, ναι. Σας πήρανε και σας είπαν λιποθύμησε λίγο? Αυτό μου λέτε? Ναι, έτσι ακριβώς όπως το λέω. Τι υπάρχει λίγο, δηλαδή είναι σαν αυτό το ανέκδοτο, το λίγο έγκυος. Ναι, αυτό ακριβώς, δηλαδή μου φάνηκε πολύ παράξενο, δηλαδή ή λιποθυμάσαι ή δεν λιποθυμάσαι. Πατέρα Ιωάννη, όταν πήγα, η απόσταση που ήταν από το σπίτι μου ήταν πολύ κοντινή, με το που πήγα εκεί πέρα το παιδί του ήταν κυτρινισμένο, χλωμό δηλαδή, του έδωσα ήπια χυμό, το πήγα σπίτι και εκεί τελείωσε όλο αυτό. Να ρωτήσω λίγο, πατέρα Ιωάννη, σε ποιο σχολείο έγινε αυτό στη Θεσσαλονίκη? Στο 8ο Σταυρούπολης. Στο 8ο νηπιαγωγεία είναι αυτά, είναι προνήπια, ναι, νηπιαγωγείο μαζί. Και θεωρητικά πόσες ώρες τα παιδιά μένουν στο νηπιαγωγείο με μάσκα, πατέρα Ιωάννη? Μένουν μέχρι μία η ώρα σχολάνε τα παιδιά, από τις 8.30 μέχρι τις 1 το μεσημέρι, αλλά κάνουν τακτικά διαλύματα, δεν τα αφήνουν δηλαδή μέσα να κυκλοφορούν με τη μάσκα, τα βγάζουν έξω και κάνουν κάποιες δραστηριότητες έξω και πάλι με επιφύλαξη. Δηλαδή άμα πάει ένα παιδάκι δίπλα στο άλλο, τα φωνάζουν για να μην είναι πολύ κοντινά. Τώρα ξέρετε, πατέρα μου, θα βγουν διάφοροι και θα πούνε έλα μωρέ τώρα fake news, ψέματα λέει. Τι τους απαντάτε? Κοιτάξτε, είναι ένα γεγονός το οποίο μπορώ να το επιβεβαιώσω από όλες τις πλευρές. Όπως και αν μου ζητηθεί. Ακόμα και ηχητικό, γιατί έχω την κλίση, δεν μπορεί να μου πει κάποιος ότι είναι fake. Έχετε καταγράψει την κλίση, έχετε καταγεγραμμένη την κλίση με το σχολείο? Είναι το τηλέφωνο μου τέτοιο το οποίο καταγράφονται κλίσεις μου. Μάλιστα. Άρα υπάρχει... Οπότε ό,τι και να πούνε, εγώ δεν θέλω να βγω και να πω, να προσβάλλω κανέναν και να πω ότι είναι ένα περιστατικό που έγινε, είναι υπαρκτό, μπορούν να πάνε να ελέγξουν να μαθαίνουν όποιος θέλει
και είμαι έτοιμος να αντιμετωπίσω τους πάντες και τα πάντα. Δηλαδή, δεν ξέρω ποιος θα σας πω κάτι. Ναι. Είναι μια κατάσταση το οποίο δεν είμαι ο μοναδικός γονιός που το αντιμετωπίζει αυτό το πράγμα. Στη Θεσσαλονίκη είχαμε πόσες λιποθυμίες και σε άλλες πόλεις. Ναι, το είπα. Είχαμε πολλά περιστατικά. Δυστυχώς... Απλώς θέλει ιδιαίτερη προσοχή στα μικρά μας τα παιδιά. Τώρα ναι, δηλαδή, αυτό τώρα στο προνήπιο ρε παιδιά τώρα δηλαδή, σας παρακαλώ. Είναι κάποια πράγματα, δηλαδή βγαίνουν τώρα, δεν θέλω τώρα να κάνω το δικηγόρο του ακατανόμαστου, αλλά βγαίνουν τώρα για 1 ευρώ και 2 ευρώ και κάνουν διαδηλώσεις οι εκπαιδευτικοί και για τα παιδιά μας δεν κουνιέται κανένας. Το ακούω. Μετά φταίει ο ελληνικός λαός, φταίνει οι γονείς μετά. Οι εκπαιδευτικοί, οι οποίοι αν τους ρωτήσεις, σου λένε δεν μπορώ να κάνω μάθημα με τη μάσκα. Παρ' όλα αυτά όμως, φοβούνται να το πούνε. Οι γιατροί, υπάρχει σημαντική μερίδα γιατρών οι οποίοι δεν θέλουν να μιλήσουν δημοσίως γιατί υπάρχει δαμόκλειο σπάθη του ιατρικού συλλόγου για ποινές. Πατέρα Ιωάννη... Την προηγούμενη φορά, θέλω να πω και κάτι άλλο. Ναι. Την προηγούμενη εβδομάδα είχα μιλήσει με το Σύλλογο Γονέων και Κηδεμόνων για ό,τι αφορά για τις μάσκες, ότι κάτι πρέπει να κάνουμε. Και μου λένε δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα και το ένα και το άλλο. Και εκεί πέρα με συγχωρείτε τη φράση, τους έκραξα. Δηλαδή δεν είναι δυνατόν να μπορείτε να κάνετε, δηλαδή πάτε, τα έχετε καλά με τους, γενικά όλοι οι σύλλογοι γονείων το έχουν αυτό το θέμα. Ναι. Τα έχουν καλά με τους εκπαιδευτικούς, με τους ανθρώπους αυτούς για να περνάνε καλά τα παιδιά τους και στάλουν τα παιδιά στο έλεος του Θεού. Έτσι. Εντάξει, μην το λέτε να περνάνε καλά τα παιδιά τους, να μην στοχοποιηθούν τα παιδιά. Δεν είναι θέμα... Κάτι τέτοιο. Ναι, κανένας γονιός δεν θέλει το παιδί του να γίνει το κόκκινο πανί. Κανένας δεν θέλει να γίνει. Αυτό το πράγμα. Και γι' αυτό δεν βγαίνουν ενδεχομένως μπροστά ακόμα περισσότεροι γονείς. Εγώ θέλω να πω ότι μακάρι να βρεθεί κάτι, μια λύση, τουλάχιστον αυτά τα παιδιά μας να μην υποφέρουν αυτό το πράγμα στο πρόσωπό τους. Μάλιστα. Πατέρα Ιωάννη, είπαμε, είναι σε ποιο σχολείο, είπαμε Σταυρούπολη, στο 8ο. Σταυρούπολης. Σταυρούπολης και εσείς είστε ιερέα, σε ποιο ναό λειτουργείτε? Εγώ είμαι στο Ζαγκλιβέρι Χαλκιδικής. Στο Ζαγκλιβέρι Χαλκιδικής. Θέλω θερμά να σε ευχαριστήσω, ξαναλέω περαστικά στο παιδάκι σας, να είναι γερό και να μην... Να είστε καλά, να είστε ευλογημένος. Να είστε καλά, και συγχαρητήρια για το έργο που επιτελείτε. Ναι, εμείς αλήθειες λέμε, δεν λέμε τίποτα άλλο. Να είστε καλά. Να είστε καλά, την ευχή της Παναγίας. Focus 103,6.